έτρεχε, κάλυπτε τους χώρους. Εμείς ευτυχήσαμε να προηγηθούμε νωρίς σχετικά. Μετά κρατήσαμε με την εμπειρία των παιχτών μας την μπάλα και διαχειριστήκαμε τον χρόνο. Χάσαμε 3 με 4 κλασικές ευκαιρίες, μπορώ να πω αδικαιολόγητα. Και προς το τέλος του αγώνα σημειώσαμε και το δεύτερο γκολ, το οποίο σήμανε για την οριστικοποίηση της νίκης μας. Καλή συνέχεια στην ομάδα της Ακαδημίας. Είναι πολύ ευχάριστο αυτό να βλέπουμε τόσα νέα παιδιά να γυρίζουν στο γήπεδο. Και καλή χρονιά σε όλες τις ομάδες μου και είναι μόνοι στη δεύτερη αγωνιστική. Καταρχήν να δώσω πολλά συγχαρητήρια στην ομάδα της Ελάττιας για την επιτυχία, για το διπλό της. Εμείς έχουμε πει ότι αυτός ο σκοπός είναι να πάρουν παιχνίδι για τα νέα παιδιά, γι' αυτό και κατεβάσαμε την ομάδα. Τώρα όσοι ήταν στο γήπεδο, νομίζω ιδίως στην τελευταία φάση, το τελευταίο λεπτό, να είδαν τι έγινε. Δεν είναι τυχαίο που αντιμετωπίζονται οι μικροί έτσι. Τίποτα δεν είναι στη ζωή του. Πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά μας και στους γονείς που στηρίζουν όλη προσπάθεια.